Καλώς ήρθατε, συγχαρητήρια για τα καθήκοντα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η συνεργασία μας είναι δεδομένη. Ήταν και είναι και θα παραμείνει. Και σας εύχομαι καλή πορεία στο έργο σας, καλή χριστία και σε μεγαλύτερη αξιοποίηση σας ό,τι μπορούμε. Καλύτερο, να είστε καλά. Καθίστε. Ιδιαίτερα κάτι είναι καταπληκτικός. Κάθε φορά πηγαίνουμε πεζοπορία. Για τη σύνταση τι έχει να πείτε ότι η Φλόρη είναι εξαιρετική. Έχουμε πολύ καλό κόσμο, φιλόξενο κόσμο, ήσυχη περιοχή, χωρίς πολλά προβλήματα. Όλα καλά δηλαδή. Ούτως ή άλλως παραμένουμε για τρίτο χρόνο εδώ στην περιοχή και ελπίζω. Για μας είναι ευτύχημα που παραμένετε, διότι πρέπει να σου πω, κύριε Γενική, ότι είναι ο καλύτερος διευθυντής που έχει περάσει από την περιοχή μας. Και τον ευχαριστούμε πολύ για την εξαιρετική συνεργασία. Πιστεύουμε ότι θα αφήσετε εποχή και πολύ σπουδαία έργο. Αυτά δουλεύουμε και με αυτά που ακούμε να ξενεί. Προσπάθουμε να το μπορούμε να κάνουμε. Όλα αυτά πάντα γίνονται με τις συνεργασίες, αλλιώς δεν πετυχαίνουμε τίποτα. Και ένα μικρό δωράκι με τοπικά προϊόντα της Φλόρινας. Σας ευχαριστούμε. Για να δείτε πόσο νόστιμα και παραδοσιακά προϊόντα έχει η Φλόρινα. Είναι απίστευτα τα πράγματα. Τα έχουμε δοκιμάσει και άλλες φορές και έχουμε εκπλαγεί. Και έχετε και πολύ ωραίο κρασί στην περιοχή. Εξαιρετικό. Όχι μόνο στο Μίντο, έχουμε και στη Φλόρινα κρασί. Και όλα είναι εξαιρετικά. Αυτό είναι Φλωρίνης. Και είναι από τα βραβευμένα της Φλωρίνης. Για τα νέα σας καθήκοντα και ευχαριστούμε πολύ που παραμένετε εδώ. Να ευχαριστήσουμε και το Υπουργείο που σας επιτρέπει να παραμείνετε, γιατί η συνεργασία μας ήταν εξαιρετική και θα συνεχιστεί. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Δήμαρχε.